Στο 89 ο Σαλπικίδης φαίνεται να κλειδώνει την πρόκριση για τον Παναθηναϊκό και δικαιώνεται για το εξαιρετικό δεύτερο ημίχρονο που έκανε. Εδώ με τον Κατσουράνη, σκόρερ του δεύτερου γκολ ο ένας, του τρίτου άλλος. Παναθηναϊκός Σπάρτα 3-0. Εξαιρετική η πρώτη κίνησή του, του έφυγε το κοντρόλ στη συνέχεια, ο Μπλάζεκ δεν μπόρεσε να συγκρατήσει, του έφυγε η μπάλα. Ο Σαλπικίδης την έστειλε στην ανυπεράσπιστη εστία. Πάμιτς δεν μπόρεσε, ούτε ο Μπλάζεκ στη συνέχεια. Ακούτε τι γίνεται στο Ολυμπιακό Στάδιο, με όλο τον κόσμο να φωνάζει το όνομα του Δημήτρη Σαλπικίδη. Έχει πάλι ένα γκολ θέλουν, αυτή τη φορά όμως όχι για να προκριθούν, αλλά για να πάνε το μάτς σε παράταση. Έχουν ακόμη ένα λεπτό χωρίς τις καθυστερήσεις για να το πετύχουν, ενώ εμείς βλέπουμε από όλες τις κάμερες το τρίτο γκολ του τριφυλιού. Το λέτο που σηκώθηκε να πανηγυρίσει και ο Κρακούνης. Καθαρό 3-0 για τον